Υπάρχουν μυστικά που ο χρόνος προσπάθησε να θάψει βαθιά μέσα στην ελληνική γη. Μυστικά γραμμένα με αίμα, ελπίδα και χρυσό. Για τους πολλούς, αυτά τα βουνά είναι απλώς πέτρες και δέντρα. Για εμάς όμως, τους ερευνητές της ιστορίας, είναι ένας ζωντανός χάρτης, κάθε χαραγμένο σημάδι σε έναν βράχο, κάθε κρυφή σπηλιά, κάθε παράξενη γωνιά στο δάσος, κρύβει μια ιστορία που περιμένει να υποθεί. Σήμερα, σας παίρνω μαζί μου σε ένα ταξίδι στα λιμέρια του παρελθόντος. Εκεί που οι θρύλοι συναντούν την πραγματικότητα. Εκεί που ένας ανιχνευτής μετάλλων δεν ψάχνει απλώς για σίδερα, αλλά αγγίζει την ίδια την ιστορία. Το ταξίδι ξεκινά από τα σημάδια. Αυτά είναι τα μάτια του παρελθόντος. Κατά τη διάρκεια του εμφυλίου και της κατοχής, οι αντάρτες δεν έκρυβαν τις λύρες τους στην τύχη. Δημιουργούσαν περίπλοκα συστήματα προσανατολισμού. Μια σκαλισμένη τρίαινα, ένα σταυρός με μια παράξενη κλίση ή ένα βέλος που δείχνει προς το πουθενά. Αυτά τα σημάδια δεν έγιναν από τη φύση. Ήταν ο κώδικας των ανταρτών. Αν δεν ξέρεις να το διαβάσεις, θα προσπεράσεις ένα θησαυρό που βρίσκεται μόλις λίγα εκατοστά κάτω από τα πόδια σου. Αυτό το σημάδι οδηγεί σε ένα συγκεκριμένο πέρασμα. Ένα πέρασμα που έμεινε ανέγκυχτο για σχεδόν έναν αιώνα. Αλλά για τι είδους θησαυρούς μιλάμε? Η ελληνική ύπαιθρος είναι ποτισμένη με το μύθο της χρυσής λύρας. Από τη μία, οι παλιές Οθωμανικές, οι τουρκικές λύρες των Μπέιδων, κρυμμένες βιαστικά κατά την απελευθέρωση οι απολυστές των βουνών. Από την άλλη, οι αντάρτικες λύρες. Τα περίφημα εγγλέζικα κουτιά που έπεφταν με αλεξίπτωτα στις βουνοκορφές από τα βρετανικά αεροπλάνα για τη χρηματοδότηση της αντίστασης. Πολλά από αυτά τα κυβότια δεν έφτασαν ποτέ στον προορισμό τους. Θαύτηκαν σε λιμέρια, σε απόκρινες πλαγιές και σε βαθιές σπηλιές, κάτω από το φόβο της προδοσίας. Και έμειναν εκεί περιμένοντας το φως. Και τότε ο ανιχνευτής αρχίζει να ουρλιάζει. Ένα σταθερός, δυνατός ήχος που σου κόβει την ανάσα. Το σκάψιμο γίνεται με προσοχή, η αδρεναλίνη χτυπάει κόκκινο. Και η γη αποφασίζει να επιστρέψει ένα κομμάτι της ιστορίας της. Ο χρόνος και η υγρασία έχουν γίνει ένα με το μέταλλο. Όταν το ανοίγεις, ο χρόνος σταματά. Δεκάδες παλιά κέρματα, στιβαγμένα το ένα πάνω στο άλλο. Κάθε κέρμα και μια ιστορία, μια συναλλαγή, ένας άνθρωπος που το κράτησε πριν από δεκαετίες. Δεν έχει σημασία η ηλική αξία, αλλά η στιγμή της αποκάλυψης. Η στιγμή που καταλαβαίνεις ότι είσαι ο πρώτος άνθρωπος που το αγγίζει μετά από τόσα χρόνια. Όμως τα βουνά δεν κρύβουν μόνο νομίσματα. Κρύβουν και τα εφόδια του πολέμου. Σε κοντινή απόσταση, ήρθε στο φως αυτό το απίστευτο έβριμα. Μια αυθεντική γαλλική ξυφολόγχη, δείτε τη φθορά στο μέταλλο, τη γραμμή της. Ένα όπλο που επιβίωσε από σκληρές μάχες, ίσως από τον Πρώτο ή τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ξεχασμένο ή θαμμένο σκόπιμα μετά από κάποια υποχώρηση. Μαζί με αυτήν, κάλικες, προσωπικά αντικείμενα στρατιωτών. Κοιμήλια μιας εποχής που η επιβίωση κρεμόταν από μια κλωστή. Το χόμπι του Metal Detecting δεν είναι απλώς μια αναζήτηση χαμένου θησαυρού. Είναι ένας τρόπος να κρατάμε την ιστορία ζωντανή. Κάθε έβριμα καταγράφεται, καθαρίζεται και σώζεται από τη λύθη του χρόνου. Τα βουνά έχουν ακόμα μέτρητα μυστικά να μας πούν, και εμείς θα είμαστε εκεί για να τα ακούσουμε. Αν σας μάγεψε αυτό το ταξίδι στο παρελθόν, κάντε ένα like, εγγραφείτε στο κανάλι και γράψτε μου στα σχόλια. Εσείς, τι πιστεύετε ότι κρύβεται ακόμα σε αυτά τα λιμέρια? Μέχρι την επόμενη έρευνα, μείνετε συντονισμένοι. Πολλοί με ρωτούν, τι νιώθεις όταν περπατάς με τις ώρες μες στην ερημιά? Η αλήθεια είναι ότι η μοναξιά του βουνού σε αλλάζει. Κάθε βήμα είναι μια αναμέτρηση με το χρόνο. Ακούς μόνο την ανάσα σου και το σταθερό χαμ του ανιχνευτή στα ακουστικά είναι μια κατάσταση απόλυτης συγκέντρωσης. Ξέρεις ότι κάτω από τα φύλλα, κάτω από τις ρίζες των δέντρων, υπάρχει ένας άλλος κόσμος. Ένας κόσμος παγωμένος στο παρελθόν. Και όταν το σήμα αλλάζει, όταν ακούς εκείνο το βαθύ, καθαρό ήχο που υποδηλώνει ευγενές μέταλλο, η καρδιά σου κάνει ένα άλτο. Εκείνη τη στιγμή, ξεχνάς την κούραση, ξεχνάς το κρύο ή τη ζέστη. Υπάρχεις μόνο εσύ και το μυστικό που είναι θαμμένο λίγα εκατοστά πιο κάτω. Αλλά η αναζήτηση αυτή κρύβει και κινδύνους. Οι άνθρωποι που έκρυβαν θησαυρούς δεν ήθελαν να τους βρει κανείς. Ειδικά οι παλιοί κομιτατζίδες και οι ληστές συνόδευαν τις κρύπτες τους με θρύλους για κατάρες, αλλά και με πραγματικές παγίδες. Σημάδια που έδειχναν προς μια κατεύθυνση, αλλά σε οδηγούσαν σε γκρεμούς ή σε αδιέξοδα. Υπάρχουν ιστορίες για εκρηκτικά της εποχής,
σκουριασμένες χειροβομβίδες που τοποθετούνταν σκόπιμα πάνω από τα κυβότια για να αποτρέψουν τους επίδοξους τυμβορύχους. Γι' αυτό, η έρευνα απαιτεί γνώση, σεβασμό και απίστευτη προσοχή. Δεν αγγίζεις ποτέ τίποτα στην τύχη. Κάθε έβριμα πρέπει να αντιμετωπίζεται με την προσοχή που θα έδειχνε ένας αρχαιολόγος. Όταν κρατάω στα χέρια μου αυτή τη γαλλική ξυφολόγχη ή αυτά τα οξυδωμένα κέρματα, συνειδητοποιώ το εξής: αυτά τα αντικείμενα δεν ανήκουν σε μένα. Ανήκουν στην ιστορία του τόπου μας. Ήταν μάρτυρες στιγμών που καθόρισαν τη μοίρα ολόκληρων γενεών. Το να τα φέρνεις στο φως, να τα καθαρίζεις από τη σκουριά και να τα μελετάς, είναι σαν να ξαναγράφεις τις χαμένες σελίδες ενός βιβλίου. Κάθε κομμάτι μετάλλου που σώζουμε από τη διάβρωση της γης είναι ένα κομμάτι μνήμης που μένει ζωντανό. Όσο προχωράς βαθύτερα στα λιμέρια, συνειδητοποιείς ότι η πραγματική ιστορία δεν βρίσκεται πάντα στην επιφάνεια. Σε πολλά από αυτά τα βουνά, οι αντάρτες αλλά και οι παλιοί κάτοικοι εκμεταλλεύονταν τις φυσικές σχισμές των βράχων για να δημιουργήσουν υπόγεια περάσματα. Τούνελ που συνέδεαν κρυφά χαρακόμματα με λιμέρια, υποδηγούσαν σε τυφλά σημεία διαφυγής. Το να πλησιάζει σε μια τέτοια είσοδο σου προκαλεί δέος. Ο αέρας εκεί μέσα αλλάζει, γίνεται πιο βαρύς. Παλιοί έλεγαν ότι σε αυτά τα τούνελ έκρυβαν τα βαριά κυβότια, εκείνα που ήταν αδύνατο να μεταφερθούν γρήγορα σε περίπτωση υποχώρησης. Κάθε φορά που ο ανιχνευτής δίνει σήμα κοντά σε μια τέτοια είσοδο, ξέρεις ότι αν βρεις κάτι, αυτό θα είναι μεγάλο. Θα είναι ένα κομμάτι του παρελθόντος που σφραγίστηκε στο σκοτάδι πριν από δεκαετίες. Αλλά πέρα από το χρυσό και τα όπλα, υπάρχουν κάποια ευρήματα που σε λυγίζουν. Είναι τα προσωπικά αντικείμενα. Ένα σκουριασμένο μεταλλικό κουτάλι, μια χάλκινη καπνοθήκη, ένα κουμπί από στρατιωτική στολή ή ένα μικρό, θαρμένο φυλαχτό. Αυτά τα αντικείμενα δεν έχουν ηλική αξία, αλλά έχουν τεράστιο ψυχικό βάρος. Σου θυμίζουν ότι εκεί που στέκεσαι σήμερα εσύ με τον εξοπλισμό σου, κάποτε στεκόταν ένας άνθρωπος σε κατάσταση απόλυτου κινδύνου. Ίσως ένας νεαρός στρατιώτης που κρύωνε, ένας αντάρτης που περίμενε το ξημέρωμα, ή ένας κατατρεγμένος που έχασε το φυλαχτό του καθώς έτρεχε για να σωθεί. Εκείνη τη στιγμή, η έρευνα σταματά να είναι χόμπι. Γίνεται ένας φόρος τιμής στην ανθρώπινη επιβίωση. Ο χρόνος και η φύση είναι οι μεγαλύτεροι σύμμαχοι, αλλά και οι μεγαλύτεροι εχθροί του ερευνητή. Το έδαφος δεν μένει ποτέ στάσιμο. Οι μεγάλες χειμερινές βροχές, οι κατολισθήσεις και τα ξεριζωμένα δέντρα μετακινούν το χώμα. Κρύπτες που για χρόνια ήταν θαμμένες κάτω από τόνους γης, ξαφνικά έρχονται πιο κοντά στην επιφάνεια λόγω της διάβρωσης. Αυτός είναι ο λόγος που ένα μέρος που έψαξες πέρυσι, μπορεί φέτος να σου δώσει ένα απίστευτο έβριμα. Η γη ξερνάει τα μυστικά της όταν εκείνη το αποφασίσει. Κοιτάξτε αυτή την πλαγιά. Μετά από μια έντονη καταιγίδα, το χώμα υποχώρησε, αποκαλύπτοντας τις πέτρες που βλέπετε. Ήταν ξεκάθαρο ότι το σημείο είχε σκαφτεί τεχνητά στο παρελθόν. Και ο ανιχνευτής επιβεβαίωσε αμέσως τις υποψίες μου. Στον κόσμο των ερευνητών, όλοι έχουν ακούσει για τους χάρτες. Χάρτες σχεδιασμένους σε παλιά χαρτιά, σε δέρματα ζώων ή ακόμα και χαραγμένους σε μεταλλικές πλακέτες. Πολλοί από αυτούς τους χάρτες που κυκλοφορούν χέρι με χέρι είναι πλαστοί, φτιαγμένοι για να παραπλανήσουν. Όμως, οι αυθεντικοί χάρτες, αυτοί που κρατούσαν οι καπετάνοι των ανταρτών ή οι αξιωματικοί, ήταν διαφορετικοί. Δεν είχαν λεπτομέρειες. Είχαν μόνο σημεία αναφοράς. 3 οργές από την πηγή, κάτω από τη ρίζα της διπλής βελανιδιάς, εκεί που ο ήλιος χτυπάει το μεσημέρι. Για να βρεις το σημείο σήμερα, πρέπει να βάλεις το μυαλό σου να σκεφτεί όπως σκεφτόταν ο άνθρωπος που έφτιαξε το χάρτη πριν από 80 χρόνια. Πρέπει να γίνεις ένα με το περιβάλλον. Αν σου άρεσε το βίντεο, κάνε εγγραφή.